Υπέροχη μόδα όπως πάντα και αυτά τα σώματα βέβαια μπορεί να είναι πολύ έτσι τώρα ας πούμε αδύνατα. Δεν είναι πάρα πολύ αλλά είναι. Εντάξει, μας αρέσουν όμως να τα βλέπουμε. Λοιπόν, έφτασε η ώρα. Και τι εννοώ. Είναι ο καλεσμένος μου εδώ δίπλα μου. Είναι γυμναστής, είναι καθηγητής φυσικής αγωγής. Και τον λένε Δημήτρη Γκενέ. Να τον καλησπερίσω και να τον καλωσορίσω στην εκπομπή μέσα σε όλα. Γεια σου Δημήτρη. Πολύ καλησπέρα. Πολύ καλησπέρα μας. Ξέρω ότι το θέμα μας σαν γυμναστική, γιατί συνήθως τα θέματα της γυμναστικής τα βάζουμε άντε μόλις έρθει η άνοιξη και αυτά που το θυμόμαστε σε εισαγωγικά. Το αργούμε λίγο, το αργούμε. Πάρα πολύ θα έλεγα. Όμως εγώ θέλω λίγο να πρωτοτυπήσω και όταν λέω να πρωτοτυπήσω να τα βάλω τα πράγματα σε μία σειρά. Πολύ όμως. Και θα με βοηθήσεις και εσύ σε αυτό. Λοιπόν, η γυμναστική δεν είναι κάτι που το σκεπτόμαστε ή η διατροφή ή οτιδήποτε συνεπάγεται με το να έχουμε μια πολύ καλή φυσική κατάσταση. Καλά, βέβαια, φυσική κατάσταση μπορούμε να έχουμε σε όλες τις ηλικίες εφόσον γυμναζόμαστε. Αλλά, άμα θέλουμε να βγούμε στο το καλοκαίρι, πόσο νου που έχουμε καλοκαίρι, έρχονται και γιορτές, με παιδί μου, να μην ξέρουμε τι θα φάμε, πώς θα το φάμε. Να γυμναστούμε. Πολλές ερωτήσεις δηλαδή. Και πολλές απορίες. Έτσι. Λοιπόν, όχι, βάζω και, και στο πνεύμα το τηλεοπτικό μας κοινό εδώ, που είναι κάτι που εντάξει, δεν το σκέφτονται το άλλο χρόνο και θέλουν μέσα σε δύο μήνες, το ξέρεις άλλωστε και στο μαγκατζίνι εδώ. Το ζούμε καθημερινά αυτό. Το ζούμε στην Κηφισιά που είσαι και ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παραχώρησε εσένα για να μιλήσουμε για αυτό το φλέγον θέμα, γιατί εγώ είμαι υπέρ του προλαμβάνει και υπέρ του να κάνεις πράγματα πριν για να έχεις τα αποτελέσματα μετά. Έτσι δεν είναι. Ούτως ή άλλως, όπως είπες και πριν, τα καλά κορμιά του καλοκαιριού τα κερδίζουμε το χειμώνα. Έτσι, αν περιμένουμε τελευταία στιγμή, δεν προλαβαίνουμε τίποτα. Και βέβαια γεμίζουν, βλέπω δηλαδή ότι γεμίζει το γυμναστήριο από Μάρτιο και μετά γίνεται πίχτρα. Πανικός, πανικός. Πανικός. Γιατί λοιπόν γίνεται αυτό και πώς αυτό είναι τελικά λάθος. Πολύ ωραία. Αρχικά, πριν ξεκινήσουμε με αυτά, θέλω να σε ευχαριστήσω που καλά. Με κάλεσε εδώ στην εκπομπή και να μιλήσουμε αυτά, να λύσουμε απορίες και να γεννήσουμε και καινούργιες. Έτσι, μπράβο. Και όχι μόνο αυτό, να βάλουμε στο πνεύμα στο πώς είναι το πραγματικά καλό και για την υγεία μας. Άψογα. Γιατί μπορεί να πάθουμε τραυματισμούς ή τίποτα άλλο μακριά από αυτά τα πνεύματα. Από τώρα λοιπόν να ξέρουμε για αύριο και μεθαύριο. Τέλεια. Θα ξεκινήσω λέγοντάς σου ένα πράγμα. Η γυμναστική έχει κάποιες αρχές, τις οποίες πρέπει να τις κρατάμε. Ούτως ώστε να μπορούμε να δούμε τα αποτελέσματα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάμε είναι να κάνουμε μία άσκηση με συνέπεια. Ναι. Να έχουμε ένα συγκεκριμένο χρόνο που την κάνουμε, ένα συγκεκριμένο τύπο άσκησης που κάνουμε και μάλιστα να μας ευχαριστεί. Μπράβο. Ό,τι θέλουμε δηλαδή. Άμα θέλουμε ας πούμε, να παίξουμε μπάσκετ, θα παίξουμε μπάσκετ. Πολύ ακριβώς. Πρέπει να παίζουμε μπάσκετ όμως και να παίζουμε συγκεκριμένες φορές την εβδομάδα και συγκεκριμένο χρόνο. Μπράβο. Με συγκεκριμένη ένταση. Μπράβο. Το να πάω μια φορά σήμερα να κάνω μια προπόνηση και μετά από ένα μήνα άλλη μία θα μου δώσει ένα αποτέλεσμα. Ή μετά από κάτι χρόνια, ξέρω εγώ, που αρχίζουν και μετά πονάνε οι αρθρώσεις. Τα γόνατα, οι μέσες, βέβαια. Παθαίνουν τενοντίτιδες. Και με το ποδόσφαιρο το έχουμε αυτό που λέμε, έλα πάμε να παίξουμε με τα φιλαράκια μας, τέσσερα φιλαράκια. Και γυρνάνε πίσω κατεμένοι. Έτσι, μπράβο, ρε. Ακριβώς. Οπότε το γυμναστήριο είναι ένας πολύ καλός χώρος, ο οποίος θα προσέξει τον αθλούμενο και τον έμπειρο και τον καινούριο και τον αρχάριο αθλούμενο. Θα του δώσει κατευθύνσεις και θα του δώσει ένα αποτέλεσμα χωρίς να κουραστεί πολύ, μπράβο. Αλλά ταυτόχρονα να ευχαριστιέται και αυτό που κάνει. Και να δει και τα αποτελέσματα. Μα χωρίς αποτέλεσμα δεν ευχαριστιέσαι και αυτό έτσι, που κάνει. Δηλαδή το να παλεύουμε τζάμπα. Όποιο χρονικό διάστημα κάνουμε γυμναστική και δεν βλέπουμε αποτέλεσμα, θα στεναχωρηθούμε. Και θα παρατήσουμε. Ακριβώς. Οπότε το αποτέλεσμα είναι βασικό. Σωστό. Το ζήτημα είναι να επισκέπτεται ο αθλούμενος τους χώρους άσκησης και να μιλάει με τους γυμναστές, με τους καθηγητές φυσικής αγωγής, για να προτείνουν το τι άσκηση πρέπει να κάνει ο καθένας ανάλογα με τις ανάγκες του. Την ηλικία, το φύλο. Ακριβώς. Αν έχει ξαναγυμναστεί, τι έχει κάνει, πόσα κιλά είναι, διατροφή. Αυτό ακριβώς. Και η διατροφή τώρα που είπες παίζει το σημαντικότερο ρόλο. Γιατί αν γυμναζόμαστε αρχικά και δεν κάνουμε καλή διατροφή, το πιο εύκολο είναι να κουραστούμε και να τα σταματήσουμε παρά να δούμε αποτέλεσμα. Είτε από την άλλη. Αν στην προσπάθειά μας να κάνουμε διατροφή τρώμε πολύ λίγο, πάλι υπάρχει πιθανότητα να γίνει αδύναμο το σώμα και να μην μπορούμε να συνεχίσουμε να κάνουμε προπόνηση. Και όχι βέβαια για να πάρουμε όγκο σαν τους bodybuilders κτλ. Και κάποιες γυναίκες το φοβούνται αυτό και λένε. Θα το πούμε και αυτό γιατί είναι και μύθος, μύθος, τεράστιος μύθος. Που λένε δεν κάνω βάρη γιατί φοβάμαι μην φουσκώσω. Μα είναι δυνατόν. Εδώ δεν φουσκώνουν οι άντρες που έχουν περισσότερο μήκο ιστό γυναίκες. Ακριβώς. Και για να καταρρύψουμε εντελώς το μύθο, να ξέρεις ότι. Το να φουσκώσουν εμείς, έτσι όπως το λες, έχει να κάνει με τις ορμόνες. Ναι. Οι γυναίκες ευτυχώς δεν έχουν τέτοιου τύπου ορμόνες ναι. και δεν μπορούν να φουσκώσουν. Το μόνο που μπορούν να πάθουν είναι να γυμνάσουν τους μύστους, να έχουν ωραία πόδια. Και ωραία χέρια. Ακριβώς, να ανοίξει ο θώρακας, να έτσι. Φανεί καλά το στήθος και η κοιλιακή. Οπότε να έχουν μια καλή φυσική κατάσταση έτσι. Και ένα όμορφο
σώμα. Και όσο μεγαλώνουμε, δηλαδή δεν χρειάζεται να έχεις μόνο όμορφο σώμα στα 20, στα 25 ή στα 30. Υπάρχουν και τα 40 και τα 50 και τα 60. Τώρα είναι λίγο δίνεις, πιο δύσκολο. Μου δίνεις ένα τέλειο πάτημα. Έτσι. Για να σου πω το εξής. Ο κάθε άνθρωπος έχει μια μεταβολική ηλικία. Μπορεί να είσαι τώρα 27 χρονών, αλλά να μεταβολίζεις πραγματικά όπως μια σαραντάρα. Λόγω της κακής διατροφής ή της ελλιπούς άσκησης όλα τα προηγούμενα χρόνια. Παίζει ρόλο και το DNA. Παίζει ρόλο και το DNA. Κάποιοι άνθρωποι έχουν ένα πιο αργό ρυθμό μεταβολικό από άλλους ανθρώπους που είναι πιο τυχεροί, αν θέλεις. Οπότε με την άσκηση, τη χρόνια άσκηση, τη διαβίου άσκηση, θα έλεγα εγώ, μπορείς να φέρνεις τη μεταβολική ηλικία πολλά χρόνια πιο κάτω. Σωστό. Και έτσι να μην γυρνάει το δέρμα, να μην γυρνάει το πρόσωπο, τέλεια, τα μαλλιά να διατηρούνται. Και να μπορείς να έχεις πιο εύκολα στα επόμενα χρόνια μια καλύτερη φυσική κατάσταση. Βέβαια, να μην, γιατί ξέρω ότι η ηλικία ορόσημο είναι για τους ανθρώπους, λένε οι γιατροί, τα 40 και ναι, μετά τα 60. Που φαίνονται όλες οι καταχρήσεις, που βγαίνουν τα προβλήματα, που βγαίνουν οι αρθρώσεις. Και άμα δεν έχουμε προσέξει κιόλας, μετά τα 60 μας παίρνει μπάλα. Και συνήθως λένε πάλι οι γιατροί, δεν είναι δικό μου αυτό, το βγάζω από το μυαλό μου, ότι δυστυχώς μετά τα 60 δεν μετριέται ένας χρόνος, μετρούνται λέει 2-2 τα χρόνια. Σίγουρα, γιατί μπαίνει το σώμα σε μια διαδικασία και φθήνει γρήγορα. Τα κύτταρα πεθαίνουν πολύ πιο γρήγορα, δεν ανασυνθέτονται και έτσι γυρνάμε πολύ πιο γρήγορα. Αλλά αν έχουμε προλάβει. Αυτό, τι μπορούμε να πετύχουμε με τη γυμναστική, έστω και από τα 40. Πολύ ωραία. Έστω και από τα 45 και τα 50. Είναι πολύ εύκολο μέσα σε 1-2 μήνες καλής άσκησης, σωστής και καλής διατροφής, να ρίξουμε πολλά χρόνια τη μεταβολική μας ηλικία. Μπράβο. Και 10 χρόνια, μη σου πω εγώ. Και 10 χρόνια μου αρέσει. Οπότε, προλαβαίνουμε. Έτσι, μου αρέσει, άνετα. Έτσι ακριβώς. Προλαβαίνουμε να γυρίσουμε τουλάχιστον τη μεταβολική μας ηλικία στην πραγματική ή να τη ρίξουμε πιο χαμηλά. Και έτσι μετά να είμαστε με ένα πιο καλό start στην κούρσα, ναι, του χρόνου. Μπράβο. Σε βλέπω πάρα πολύ σωστό και έτσι όπως μου τα λες και με καλύπτεις. Να ρωτήσω κάτι, μια απορία που είπες προηγουμένως και για τα μαλλιά. Θες να πεις ότι τα μαλλιά δεν θα γκριζάρουν ή δεν θα πέφτουν? Πολύ ωραία. Και τα δύο, ούτως ή άλλως και τα μαλλιά συνθέτονται από πρωτεΐνες. Δηλαδή, το ξέρω ότι έχει πρωτεΐνες, αλλά άμα έχεις όμως ένα DNA ότι τα μαλλιά πέφτουν από πιο μικρή ηλικία ή γκριζάρουν από τα 25. Ωραία, είναι και αυτό γονιδιακό, είναι και αυτό γονιδιακό, αλλά μπορούμε να το προλάβουμε, μέσω της καλής διατροφής. Ας πούμε τα ωμέγα 3 λιπαρά οξέα, θα έχεις ακούσει ότι βοηθάνε τα μαλλιά, ούτως ώστε να μην ξεραίνονται, να μην. Ακόμα και για τους άντρες, δηλαδή τώρα πάμε σε κάτι άλλο για την τριχόπτωση. Ακόμα και για τους άντρες, βεβαίως. Ούτως ή άλλως τα μαλλιά για τους άντρες είναι θέμα τεστοστερόνης. Ναι. Είναι θέμα ορμονών και αυτά. Ναι. Οπότε με την καλή και σωστή άσκηση μπορούμε να προλάβουμε ακόμα και τα ορμονικά προβλήματα των αντρών. Αλήθεια. Και να προλάβουμε καταστάσεις. Τι σας λέω σήμερα, τι βγάλαμε σήμερα, παγκόσμια αποκλειστικότητα να μην χάνουν οι άντρες τα μαλλιά τους. Πού ήσουν τόσο καιρό? Ορίστε, κυρίες και κύριοι, μην χάνετε τα μαλλιά σας. Δεν το λέω για σένα, Νέστη, εσύ κάνεις ολόκληρη περούκα από μόνο σου. Αλλά υπάρχουν και άλλοι που χάνουν τα μαλάκια τους. Ορίστε, κυρίες και κύριοι, γυμναστική διατροφή. Συνεχίζεις ακάθεκτος. Εννοείται. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι συνήθως και στη διατροφή θα σταθώ περισσότερο. Την πατάμε, θα έλεγα, ως εξής. Προσπαθούμε να κόψουμε εντελώς το λίπος από τη διατροφή, να μειώσουμε όσο μπορούμε τις υδατάνθρακες, ούτως ώστε να παίρνουμε μόνο πρωτεΐνες, γιατί νομίζουμε ότι έτσι θα δυνατήσουμε και θα διατηρήσουμε ένα καλύτερο κορμί. Και τους μυς, τους. Πολύ σωστό αυτό που λες τώρα. Τρέφονται και οι μυς. Σίγουρα, οι μυς τρέφονται μόνο από πρωτεΐνη. Αλλά η πρωτεΐνη είναι το μικρότερο επί της 100 συστατικό που πρέπει να παίρνουμε στη διατροφή. Ναι. Να φανταστείς, το λίπος είναι στο 25% της διατροφής μας ημερησίως. Τα καλά λίπη, βέβαια, εννοούμε. Πολύ ωραία. Αρκεί να είναι πολυακόρεστα, λιπαρά οξέα, ωμέγα 3, ωμέγα 6. Καλά λιπαρά που λέμε. Και αυτά τα βρίσκουμε σε συμπληρώματα, γιατί τώρα μέσα στις τροφές, εντάξει, εμείς εδώ από αυτή την εκπομπή όλο και λέμε συνέχεια τι να τρώτε, τι να κάνετε, τι περιέχουν και αυτά. Αλλά όμως, επειδή δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα αυτά, να λέμε α, πόσα πολυακόριστα έχει, πόσα αυτό έχει. Εντάξει, τα τρανς λιπαρά τα βγάζουμε εντελώς και το Εννοείται, ξέρουμε. Μαργαρίνες και τα συναφή. Σοκολάτες, βάλε και αυτά που τα τρώμε πολύ. Γενικώς όλα τα συσκευασμένα τρόφιμα θα σου έλεγα εγώ. Δηλαδή, μπράβο, ό,τι βρίσκεται σε μια συσκευασία και είναι εύκολο να το φας, έχει πολύ λίπος. Και μάλιστα κακό λίπος. Οπότε καλό είναι να προσέχουμε, μπράβο, σε αυτό. Να γυρίσουμε λίγο τη διατροφή μας ίσως στα πιο παλιά χρόνια, που ήταν πιο βιολογικά τα προϊόντα. Τι προτείνεις, επειδή τώρα εντάξει, περάσαμε στον 21ο αιώνα που τα τρόφιμα είναι κάπως. Τέλεια. Εδώ είναι λοιπόν τώρα να δούμε. Γενικώς στον 21ο αιώνα, εγώ πιστεύω ότι φταίει πολύ το ότι οι άνθρωποι δουλεύουν πολλές ώρες, δεν βρίσκονται πολλές ώρες σπίτι, είναι έξω στο γραφείο και δεν μπορούν να τρώνε αυτά που θα θέλανε. Σωστά. Τα περάκι.
Τα περάκι είναι η μία λύση, και ειδικά αν υπάρχει και η μαμά στο σπίτι να φτιάξει τα περάκι να το γεμίσει ακόμα καλύτερα. Αλλά μπορούν να μπουν και αυτό που είπες πριν, τα συμπληρώματα διατροφής. Μπορούμε να πάμε σε ένα καλό φαρμακείο ή σε έναν άνθρωπο που τον εμπιστευόμαστε που έχει ένα μαγαζί με συμπληρώματα διατροφής και να μας προτείνει εκείνος να παίρνουμε κάποιο συμπλήρωμα πολυακόριστων λιπαρών, ωμέγα 3 ή φυσό ή το οτιδήποτε. Να σε ρωτήσω κάτι τώρα και μετά. Είναι εντελώς αφομοιώσιμα, γιατί μερικές φορές λένε όσο και να παίρνετε, άμα δεν τα αφομοιώνει ο οργανισμός, τζάμπα τα παίρνετε. Πολύ ωραία. Σωστή ερώτηση αυτή. Άμα δεν κάνουμε μια καλή διατροφή και παίρνουμε μόνο συμπληρώματα διατροφής, δεν θα μπορούν να αφομοιωθούν από το σώμα. Θέλει την καλή διατροφή, αλλά εκεί που θα παραλείπαμε γεύματα και δεν θα τρώγαμε καθόλου, το οποίο είναι πολύ κακό για τον οργανισμό, θα βάλουμε το συμπλήρωμα διατροφής. Ναι. Ούτως ή άλλως το γράφει. Μαζί με το φαγητό. Ακριβώς. Μαζί με το φαγητό για να αφομοιώνεται καλύτερα. Βεβαίως. Και πες μας και μια διατροφή που εσύ νομίζεις ότι μπορούν να την κάνουν όλοι. Και βέβαια, εντάξει, άμα έρθουν, ας πούμε, στο Mega Gym και σου πούνε εσένα, θέλω να γυμναστώ ή έχω. Εξής, οι άντρες έχουν και κυλίτσα. Αυτό είναι το. Είναι μεν αδύνατη στο άλλο σώμα, κάνουν κυλίτσα και λέει, μα εγώ δεν τρώω. Μα εγώ ξέρω εγώ, εντάξει. Πάω και το σκύλο μου 2 ώρες βόλτα και την ημέρα και περπατάω και 2 ώρες το βράδυ. Γιατί δεν φεύγει αυτό, ξέρω εγώ. Πολύ ωραία. Η απάντηση είναι η εξής. Δεν τρώω, τρώει μία φορά το μεσημέρι, μία φορά το βράδυ, επειδή δεν δουλεύει. Και τσιμπουρογάει. Ακριβώς. Και όλη την υπόλοιπη μέρα ανοίγει σακουλάκια και τρώει. Έτσι. Το καλό θα ήταν να ξεκινάει με ένα δυνατό και καλό πρωινό. Το οποίο θα μπορεί να έχει και φυτικές ίνες μέσα, όπου ξέρεις, οι φυτικές ίνες κάνουν πολύ καλό στην πέψη και στο έντερο και αφομοιώνουμε καλύτερα τις τροφές και τα θρεπτικά συστατικά. Πολύ ωραία. Οπότε ξεκινάμε τη μέρα μας κινητοποιώντας το μεταβολισμό. Και μετά, αν μπορούμε κάθε 3 με 4 ώρες να τρώμε ένα καλό σνακ, το οποίο μπορεί να είναι ένα φρούτο, μπορεί να είναι μια μπάρα δημητριακών, οτιδήποτε μας δίνει καλά ποσοστά ενέργειας και μικρά. Ούτως ώστε συνέχεια ο μεταβολισμός να δουλεύει μες στο σώμα. Σε γρήγορση. Ακριβώς αυτό. Και σίγουρα το να βγάζει η βόλτα το σκύλο το απόγευμα είναι μια φυσική δραστηριότητα, η οποία όμως δεν δίνει αποτέλεσμα. Θα ήταν καλύτερα καθημερινά να πηγαίνει για λίγο σε ένα χώρο άθλησης και να κάνει to the point, στοχευμένη άσκηση για το αντικείμενο που συγκεκριμένο, ακριβώς. Ας πούμε, το σωσίβιο, αυτό που λένε οι άντρες, μα δεν έχω τίποτα. Ή λένε και κάτι άλλο. Είναι από το ποτό. Παιδιά, λέω τρώτε. Δεν είναι από το ποτό. Και καλά, λέω τρώτε. Οι περισσότεροι τρώνε και δεν το λένε. Σούζι τρως, λέει. Και τρως και ψεύδεσαι. Έτσι ακριβώς. Όχι, λέει από το ποτό. Άμα κόψω, λέει το ποτό, θα δυνατήσω. Λέω ναι. Μπορεί να ξεφουσκώσεις, γιατί κατ' το. Εντάξει, βέβαια, σε αυτό που λες τώρα για το ποτό, και το ποτό έχει πολλές θερμίδες και κακές θερμίδες. Εξαρτάται όμως και τι ποτό, έτσι. Ωραία, εγώ θα σου πω. Ένα γραμμάριο αλκοόλης έχει σχεδόν τις ίδιες θερμίδες με ένα γραμμάριο λίπους. Δεν αφομοιώνεται όμως το ίδιο. Δεν αφομοιώνεται το ίδιο σίγουρα, αλλά. Ούτε αποθηκεύεται, θα έλεγα, στον οργανισμό. Σίγουρα. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και το αλκοόλ. Ναι. Το ζήτημα είναι, άμα βγούμε τώρα έξω με την παρέα, ο άντρας και πιει 10 μπύρες. Εντάξει. Α, οι μπύρες, εντάξει. Έχουν και το ζήθο μέσα, είναι κακό. Ναι, μπράβο, αυτό. Είναι φουσκωτικό. Όχι, εγώ θα έλεγα, ας πούμε, αν πιει, ξέρω εγώ, 3 βότκες. Ή αν τις πίνει 3 βότκες. Πολύ λευκά ποτά, μου λες εσύ. Λευκά ποτά. 3 ουίσκι χωρίς κοκακόλες και τέτοια. Όχι, βέβαια, σκέτο. Και λέει, εντάξει, εγώ παίρνω 2-3 ποτάκια έτσι την ημέρα κτλ. Την ημέρα, την εβδομάδα θα έλεγα εγώ. Ωραία, έχω δει εγώ και την ημέρα. Καθόμαστε λίγο χαλαρά. Okay. Πολύ ωραία. Όχι, το κακό με το σύγχρονο. Αυτό τώρα που είπαμε, to the point που λέγαμε. Παχαίνει, ας πούμε, αν κάποιος πίνει 3 τέτοια ποτά. Όχι με χυμούς και κοκακόλες που έχουν ζάχαρες. Παχαίνει παραπάνω ή τρώει. Υπάρχει πιθανότητα, αν δεν κάνει και καλή διατροφή, και το ποτό να τον επηρεάζει. Α, μάλιστα. Σε όλες τις ηλικίες ή σε ποιο. Όσο μεγαλώνει ο άνθρωπος, ακόμα χειρότερα στη γυναίκα, που η γυναίκα χάνει πολύ πιο γρήγορα το μεταβολισμό της από τον άντρα, διότι αδυνατίζει το σώμα μυϊκά, εννοώ, και έτσι πέφτει πολύ πιο γρήγορα ο μεταβολισμός. Και έτσι, ό,τι περιττό παίρνει από τη διατροφή, το αποθηκεύει πάνω της, δημιουργεί περισσότερη κυταρίτιδα, περισσότερο τοπικό λίπος. Μάλιστα. Και σύντομα ότι το ποτό στη γυναίκα κάνει και κυταρίτιδα. Α, μάλιστα, να το ξέρουμε αυτό. Βεβαίως, γιατί το αλκοόλ αφυδατώνει το σώμα. Άμα πίνουμε και νερό. Εντάξει, το σώζεις λίγο, αλλά δεν είναι και αυτός ο τρόπος. Λέμε, ρε παιδί μου, ένα ποτηράκι. Να μην πίνουμε πολύ αλκοόλ. Ένα ποτηράκι, ναι. Μαζί με γυμναστική όμως. Ναι, οπωσδήποτε. Αν μιλάω για τον εαυτό μου, εντάξει, δεν είμαι πότης, αλλά λέω καμιά φορά βγαίνω έξω. Ένα θα πιω. Ένα. Δεν θέλω και παραπάνω και δεν πίνω και διάφορα. Τέλεια. Ούτως ή άλλως πρέπει να βγούμε και να ευχαριστηθούμε. Έτσι. Έτσι είναι, αλλά θέλει προσοχή πάντα. Ωραία. Πάμε στη διατροφή μας λοιπόν τώρα και στην γυμναστική μας. Έχουμε γύρω στα 10 λεπτά ακόμα. Πολύ ωραία. Εγώ τι προτείνω. Καταρχήν λέω, τα γυμναστήρια δεν είναι για τους προχωρημένους αθλητές. Τα γυμναστήρια είναι για τους αρχάριους. Θέλουμε να βλέπουμε κόσμο στο γυμναστήριο ο οποίος δεν ξέρει από γυμναστική, να έρχεται και να τον μαθαίνουμε εμείς.
Και να την αγαπάει κιόλας. Εννοείται. Και να αγαπήσει τη γυμναστική. Έτσι. Οι περισσότεροι άνθρωποι φοβούνται το εξής. Θα πάω εγώ στο γυμναστήριο και θα είναι όλοι οι παλιοί, ναι, οι οποίοι θα ξέρουν ήδη και θα με κοροϊδεύουν. Και ίσως να είναι και πιο χοντρούλιδες και αυτά και θα και λένε. Και νιώθουν ανασφάλεια. Αυτό ναι, ακριβώς. Εγώ θέλω να σου πω ότι στα γυμναστήρια όλοι οι γυμναστές, και ειδικά στο Mega Gym, γιατί εκεί δουλεύω, ναι, και μπορώ να σου πω σίγουρα, θέλουμε τους καινούριους αθλούμενους, θέλουμε τον αρχάριο αθλούμενο. Θέλουμε να βλέπουμε τους ανθρώπους να ευχαριστούνται τη γυμναστική και να κερδίζουν αποτελέσματα. Με λίγο χρόνο την εβδομάδα, δηλαδή 3 ώρες την εβδομάδα θα έλεγα εγώ. Ωραία, μίνιμουμ, ωραίο είναι. Μία ώρα την ημέρα, 3 φορές την εβδομάδα. Ωραία. Με πολύ ήπια άσκηση, γιατί αυτό χρειάζεται ένα αρχάριο αθλούμενο, και μία καλή διατροφή, όχι δύσκολη. Όχι να πεινάει. Ανά πάσα στιγμή να τη βλέπουμε, να το φτιάχνουμε εμείς και μόνοι μας. Δεν χρειάζεται να. Και αυτό γίνεται απλά. Ή αν θα το παραγγείλουμε απ' έξω, να ξέρουμε τι παραγγέλνουμε. Εντάξει, και στους χώρους άθλησης, να ξέρεις, και στα γυμναστήρια υπάρχουν συνεργάτες διατροφολόγοι. Σωστό. Όπου συνεργάζονται με το γυμναστήριο και με τον προπονητή, και με τον γυμναστή δηλαδή, ούτως ώστε να φτιάχνουν μια στοχευμένη διατροφή για τον συγκεκριμένο αθλούμενο. Mm-hmm. Ούτως ώστε. Γιατί άμα πάμε σε ένα διατροφολόγο έξω, ο διατροφολόγος δεν ξέρει τι κάνουμε στο γυμναστήριο. Έτσι. Οπότε δεν μπορεί να κάνει τις κατάλληλες προτάσεις. Δεν λέω ότι δεν θα είναι καλή διατροφή. Απλά δεν θα πατάει σε αυτό που κάνουμε στο γυμναστήριο. Νομίζω τελικά ότι έχουμε πιάσει ολοκληρωμένα το θέμα στο γυμναστήριο και στο συγκεκριμένο που είσαι τώρα εσύ, για να μπορέσουμε έτσι να το ολοκληρώσουμε διατροφή, γυμναστική, γυμναστική διατροφή. Ένα πράγμα. Έτσι πρέπει να είναι. Γυμναστική, πρώτα διατροφή για μένα, ναι, και μετά γυμναστική. Και μετά καλή ξεκούραση. Και πες μας τώρα και το πλάνο που είπες, όχι πολλές πρωτεΐνες. Πολύ ωραία. Θα σου πω, χρειαζόμαστε 15% πρωτεΐνες την και ημέρα. Και για αυτούς που αθλούνται. Γυμναζόμαστε, δεν γυμναζόμαστε. Χρειαζόμαστε 15% πρωτεΐνες. Θα σου πω, θα πρέπει το να αυξηθούν οι πρωτεΐνες πάει με τα κιλά της μυκή μας μάζας. Όσο μεγαλύτερος είναι ο αθλητής, όσο πιο ανεπτυγμένος, τόσο περισσότερη πρωτεΐνη μάλιστα χρειάζεται. Μάλιστα. Οπότε για έναν μέσο αθλούμενο δεν χρειάζεται να κάνει υπερβολές στην πρωτεΐνη. Έτσι. 15% πρωτεΐνη, 50 με 55% υδατάνθρακες και 25% το λίπος. Μεγάλο ποσοστό. Ναι. Το οποίο όμως πρέπει να είναι καλό λίπος, ούτως ώστε να του δίνει ενέργεια για να μην κουράζεται, να μπορεί όταν κοιμάται το βράδυ να δραστηριοποιεί το μεταβολισμός μέσω της καύσης του λίπους και να ξυπνάει φρέσκος το πρωί. Πες μας και ένα παράδειγμα. Τι μπορούμε να τρώμε το βράδυ, ναι, ας πούμε. Όχι, τι μπορούμε να τρώμε σε μία μέρα για να έχουμε το 15% των πρωτεϊνών, το 50% των υδατάνθρακων και το 25% των καλών λιπαρών. Σκέψου ότι ο μέσος άνθρωπος στην Ελλάδα χρειάζεται 2.000 θερμίδες ημερησίως. Όχι γυναίκες, μην το πεις αυτό γιατί θα γίνουμε χοντρές. Μιλάω για άντρα. Για τις γυναίκες είναι 1.200, 1.500 ο μεγάλος μεταβολισμός. Λοιπόν, οπότε, αν σκεφτούμε ότι θα μοιράσουμε τη διατροφή μας σε γεύματα και πρέπει να κάνουμε πόσα γεύματα την ημέρα. Τρία λίγα, λέω εγώ. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε 5 γεύματα την ημέρα. Τι προλαβαίνουμε, 3, εντάξει. Ωραία, και 3 ακόμα. Διαιρούμε τα 3 γεύματά μας με τις θερμίδες που πρέπει να παίρνουμε. 1500 δηλαδή δια 3. Mm. Σε κάθε γεύμα μας βγαίνει, σου λέω εγώ πάνω κάτω, 400 θερμίδες. Αυτές οι 400 θερμίδες πρέπει να είναι μοιρασμένες στα επιτσεκάτω που είπαμε. Πώς μου το λες αυτό τώρα, δηλαδή να φάω ένα μπούτι κοτόπουλο χωρίς την πέτσα. Αν φάμε λοιπόν ένα κοτόπουλο το οποίο μπορεί να είναι στον ατμό, μπορεί να είναι ψητό, μπορεί να είναι όπως αρέσει εσένα, ναι, ναι, με μία πατάτα βραστή ή ψητή, mm, και βάλουμε και μία πράσινη σαλάτα δίπλα. Mm. Και βάλουμε ομό ελαιόλαδο πάνω, ναι, πάντα, είναι, ναι, ένα πλήρες μεσημεριανό. Ναι. Το πρωί, αν πάρουμε ένα ποτήρι γάλα, δημητριακά, μουσλί, οτιδήποτε άλλο μας αρέσει. Όχι βέβαια σε αμέτρες ποσότητες. Όχι, μιλάμε για 30-35 γραμμάρια τα δημητριακά. Τρεις κουταλιές σούπας. Ακριβώς, ένα ποτήρι γάλα. Και μπορούμε να βάλουμε και λίγο μέλι που θα μας δώσει και ενέργεια. Μια κουταλίτσα μέλι. Και το βραδινό μας να είναι ένα γιαούρτι. Γιατί έχει και προβιωτικά, μας βοηθάει το, ναι, βράδυ και ειδικά τις γυναίκες. Το πραγματικό γιαούρτι όμως, μην μου παίρνετε επιδόρπια. Επιδόρπια γιαουρτιού που νομίζετε ότι είναι γιαούρτια, γιατί εδώ σε αυτήν την εκπομπή τρώτε ξύλο, μιλάμε. Εικονικά, αλλά σας έχω πει, γιατί όχι, τους έχω κάνει εδώ τούρμπο, τους έχω μάθει τα πάντα. Δεν το συζητάμε. Διατροφές και τέτοια είναι. Λοιπόν, το πραγματικό γιαουρτάκι. Το πραγματικό γιαούρτι μαζί με 2 φρυγανιές ολικής άλεσης. Και πάλι λίγο μέλι, εγώ το μέλι το βάζω γιατί δίνει, ναι, έχει και φυτικές ίνες μέσα, δίνει και ενέργεια. Νομίζω ότι έχουμε κλείσει 3 καλά γεύματα. Ναι. Τώρα μπορούμε ενδιάμεσα σε αυτά να φάμε και ένα φρούτο, mm-hmm, ένα μήλο όπως είπες πριν, mm-hmm, ένα πορτοκάλι ή αν θα πάμε και για προπόνηση μια μπανάνα. Πριν την προπόνηση να τρώμε υδατάνθρακες που να με έχουμε λίγο ακριβώς, έτσι. Ακριβώς. Να μας σηκώσει λίγο. Ακριβώς. Και μετά την προπόνηση, είδες που τα ξέρω. Και μετά την προπόνηση το φαγητό. Το φαγητό, το οποίο θα πρέπει να έχει πρωτεΐνη εκεί όμως. Στάνταρ. Για να μπορεί να αποκατασταθεί ο οργανισμός. Νομίζω ότι έτσι
θα μπορούμε πολύ εύκολα και να μην κουραζόμαστε. Να κάνουμε και αντικαταστάσεις, έτσι, με λίγο κρέας, με ένα ψάρι. Με ένα... Εννοείται, και ψάρι, εννοείται. Τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα πρέπει να τρώμε ψάρι. Mm. Για να παίρνουμε το ωμέγα 3 λιπαρά οξέα. Που μας βοηθάνε και σε όλα τα άλλα που είπαμε. Έτσι. Δέρμα, μαλλιά, όραση κτλ. Βεβαίως και βέβαια τα συμπληρώματα διατροφής. Που είναι must μαζί με το φαγητό, ναι, για να μπορέσει. Δεν θέλει φόβο στα συμπληρώματα διατροφής, αρκεί να εμπιστευόμαστε τον άνθρωπο που θα μας τα προτείνει. Ναι. Να μην... Και να είναι και γνωστές εταιρείες. Εννοείται. Και να, ναι, να είναι διαπιστευμένο από τον ΕΟΦ, να έχουν τις φραγίδες κτλ. Νομίζω ότι πρέπει να πείσαμε αρκετό κόσμο να έρθει. Ελπίζω, ελπίζω να και μπορέσαμε. Και ειδικά αυτοί, ας πούμε, που θέλουν να διατηρήσουν και τα μαλάκια τους. Και πάρα πολλοί αυτοί. Είναι το αντρικό φαινόμενο αυτό που. Ελπίζω να είναι κράχτης αυτό. Έτσι, με τα μαλλιά. Είναι. Είναι, ναι. Είναι κάτι που δεν το ήξερα. Σε ευχαριστώ και δεν το ξέρω να πιστεύω και πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα είπαμε έτσι πάρα πολύ ωραία και κλείσε και. Δηλαδή και μάλιστα και που το είπε στοχευμένα. Στοχευμένα, ναι. Στοχευμένα το είπαμε και θα τα ξαναπούμε. Θα σε ξανάρθουμε κοντά μα. Θα σου πω και το καινούριο κόνσεπτ που μου ήρθε τώρα στο μυαλό. Η ώρα πήγε 4:30, σχεδόν και 28. Λοιπόν, να σας καλησπερίσω για άλλη μια φορά.